Καλημέρα σας από τη Χαλκιδική. Καλή χρονιά σε όλους τους αναγνώστες και ακροατές μας. Με υγεία, δύναμη και αισιοδοξία. Καλώς ορίσατε στο πρώτο επεισόδιο της δεύτερης σεζόν της καθημερινής ενημέρωσης για το 2026. Σήμερα είναι Δευτέρα, 5 Ιανουαρίου 2026 και πάμε να δούμε τις πρώτες σημαντικές ειδήσεις της νέας χρονιάς. Ξεκινάμε με την τοπική αυτοδιοίκηση. Ο Αντιπεριφερειάρχης Χαλκιδικής όρισε νέους εντεταλμένους περιφερειακούς συμβούλους για το νέο έτος. Πρόκειται για έναν σχεδιασμό που στοχεύει στη βελτίωση του συντονισμού έργων και δράσεων σε ολόκληρη την περιφερειακή ενότητα, με έμφαση στις υποδομές και στις ανάγκες των πολιτών. Συνεχίζουμε με την αγορά. Το Υπουργείο Ανάπτυξης εφαρμόζει νέο πλαίσιο ενισχυμένων ελέγχων για την αντιμετώπιση της αισχροκέρδειας. Οι κυρώσεις γίνονται αυστηρότερες και οι έλεγχοι εντατικοί, με στόχο την προστασία των καταναλωτών. Στην υγεία, η Περιφέρεια Κεντρικής Μακεδονίας σχεδιάζει περαιτέρω ενίσχυση των μονάδων πρωτοβάθμιας φροντίδας στη Χαλκιδική, μετά από αναλυτική καταγραφή των ελλείψεων σε αγροτικές περιοχές και ορεινά ιατρεία. Στο οικονομικό πεδίο, η κυβέρνηση προωθεί νέο πλαίσιο για την αντιμετώπιση του ιδιωτικού χρέους. Βασικός στόχος είναι η στήριξη υπερχρεωμένων νοικοκυριών και μικρομεσαίων επιχειρήσεων μέσω πιο ευέλικτων και δίκαιων ρυθμίσεων μέσα στο 2026. Στο θέμα του καιρού, προειδοποιήσεις έχουν εκδοθεί για ισχυρούς νοτιάδες και βροχοπτώσεις που θα επηρεάσουν τη Χαλκιδική σήμερα και αύριο. Συνιστάται προσοχή ιδιαίτερα σε ορεινά τμήματα και δρόμους με πιθανή ολισθηρότητα. Και τέλος, οι προετοιμασίες για τα Θεοφάνεια κορυφώνονται σε Νέα Μουδανιά, Ουρανούπολη, Ιερισσό και Καλλικράτεια, με μεγάλη συμμετοχή κατοίκων και επισκεπτών να αναμένεται στις τελετές του Αγιασμού των Υδάτων. Αυτές ήταν οι σημαντικότερες ειδήσεις της ημέρας από τη συντακτική ομάδα της εφημερίδας «Η Χαλκιδική». Για περισσότερη ενημέρωση, επισκεφτείτε το halkidikipost.gr και ακολουθήστε μας για να μην χάνετε κανένα επεισόδιο.